ξέρω πως υπάρχεις. Κάτι που ξέρω. Τώρα εγώ θα σας δώσω ιδέες, όπως και τους τηλεθεατές, τηλεθεάτρες που μας παρακολουθούν, γιατί θα πάμε να φτιάξουμε, συνέχεια το πατά το φόρεμα, χειροποίητες, ωραιότατος πασχαλινές λαμπάδες για τα βαφτιστήρια και όχι μόνο, για πάρα πολύ ωραία δώρα. Η κυρία Κλέρη Καρδάση, χαίρετε. Γεια σας. Καλά το είπα. Καλδαρά. Καλδαρά. Και η Άννα. Καλημερίδου. Πολύ χαίρομαι που σας έχουμε εδώ κοντά μας και θα μας πολύ δώσετε πάρα πολύ ωραίες ιδέες. Τι ωραίες λαμπάδες. Είναι απλές, μπορεί να τις κάνει οποιοδήποτε στο σπίτι του, με υλικά που μπορεί να έχει στο σπίτι, από κάποιες κορδέλες ή να βοηθηθεί με κάποια άλλα υλικά που υπάρχουν στο εμπόριο και μπορεί να τα αγοράσει απλά χρώματα και μπορεί να τα διακοσμήσει είτε για να κάνει μία λαμπάδα για παιδάκι, μία παιδική λαμπάδα. Ναι. Ή μπορεί να βοηθήσει και το παιδάκι, Σαφώς, σίγουρα. Και αυτό είναι η μεγαλύτερη χαρά. Και η νονά με το παιδάκι να κάθεται να κάνουν μαζί τη λαμπάδα, αλλά και το ίδιο για να τη χαρίσει. Τι θα μας δείξετε σήμερα, επομένως, για να φτιάξουμε και να βοηθήσω κι εγώ? Βεβαίως. Μια χειροποίητη ορότατη λαμπάδα. Θα κάνουμε μια λαμπάδα με την τεχνική του ντεκουπάζ. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτή τη λαμπάδα. Τη βλέπετε τώρα έτοιμη. Θα σας δείξουμε. Αυτή, ανάλογα πώς θα τη διακοσμήσουμε, μπορεί να γίνει. Πηγαίνει και με το φόρεμά μου. Σαφώς, ναι. Ασπρόμαυρο, τώρα. Έτσι. Ακριβώς. Ναι. Ανάλογα πώς θα τη διακοσμήσουμε, λοιπόν, μπορεί να γίνει μια λαμπάδα αντρική ή μπορεί. Χωρίς τα στρας, φυσικά. Αντρική χωρίς τα στρας. Χωρίς τα στρας, εννοείται. Ή μπορεί να γίνει για μια κυρία μεγαλύτερης ηλικίας. Όση ώρα μιλάμε, τι θα φτιάξουμε, γυναική ή αντρική? Θα ξεκινήσουμε γυναικεία. Θα φτιάξουμε, ωραία. Ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Ξεκινάμε με ένα απλό κερί. Ναι. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι θα το σκουπίσουμε καλά. Δώστε λίγο ένταση, κυρία Κλέρη μου. Θα τα σκουπίσουμε καλά, λοιπόν, το κερί μας. Ωραία και σεξι φωνή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι. Και θα χρησιμοποιήσουμε μια χαρτοπετσέτα, που επειδή οι χαρτοπετσέτες συνήθως έχουν 3 στρώματα, αυτό που θα κάνουμε είναι θα αφαιρέσουμε τα 2 και θα κρατήσουμε μόνο το ένα, αυτό που έχει πάνω το σχέδιο. Στη συνέχεια, πάρα πολύ απλά, με ένα πινέλο, θα πάρουμε λίγη από την κόλλα μας. Είναι κόλλα για την τεχνική. Την οποία τη βρίσκουμε στο εμπόριο, πάρα πολύ εύκολα. Είναι κόλλα για την τεχνική του ντεκουπάζ. Θα βάλουμε λίγη κόλλα πάνω στο κερί μας. Ναι. Έτσι ώστε να αρχίσει να κολλάει η χαρτοπετσέτα μας. Όχι πολύ, γιατί θα μου σκέψει η χαρτοπετσέτα και θα σκιστεί. Θα σκιστεί. Η κόλλα δεν έχει πρόβλημα, γιατί θα γίνει διάφανη. Απλά θα σκιστεί η χαρτοπετσέτα και δεν θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε την τεχνική μας. Επομένως, όχι μεγάλη ποσότητα κόλλας. Όχι μεγάλη ποσότητα κόλλας. Στην πρώτη πλευρά την κόλλα τη βάζω από κάτω. Ναι. Στη συνέχεια, στις υπόλοιπες πλευρές, είναι πάρα πολύ εύκολο να συνεχίσω βάζοντας την κόλλα από πάνω. Ναι, γιατί η κόλλα γίνεται διάφανη όπως και δεν πρόκειται να φανεί καθόλου πάνω στην... Ούτε να μας χαλάσει το ωραίο. Στη χαρτοπετσέτα μας. Όχι καθόλου. Ναι. Με τον ίδιο τρόπο συνεχίζω και καλύπτω γύρω-γύρω τη χαρτοπετσέτα μου. Τη χαρτοπετσέτα γύρω από την λαμπάδα μου. Την αφήνω να στεγνώσει και στη συνέχεια, για να μην χαλάσω τη χαρτοπετσέτα μου, αυτό που θα κάνω. Και με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να επιλέξουμε έτσι χαρτοπετσέτες με παιδικούς ήρωες. Θέλω. Και με παιδικούς ήρωες, κάποιες ρομαντικές. Δηλαδή, Spider-Man, Superman, Dora. Τα πάντα όλα. Για την κόρη μου, εγώ τώρα λέω, για το γιο μου. Βεβαίως. Πού είναι ο Spider-Man? Δεν τον ξεχάσαμε. Τον ξεχάσαμε το Spider-Man έξω. Δυστυχώς. Barbie. Ναι. Κόβω αυτό που περισσεύει. Αυτό που περισσεύει. Και απλά με λίγη ακόμη κόλλα. Κυρία Κλέρη, αυτό που περισσεύει το χρησιμοποιούμε κάπου αλλού? Δεν κάνουμε οικονομία να το κρατήσουμε? Είναι πάρα πολύ λίγο. Θα μπορούσαμε κάλλιστα να το χρησιμοποιήσουμε σαν διακόσμηση σε μια άλλη λαμπάδα, κάνοντας μια μπορντούρα. Ναι. Λίγη κόλλα θα βάλω για να μαζέψω τα ξέφτια, ό,τι έχει μείνει. Και από εδώ και πέρα ξεκινάω τη διακόσμηση της λαμπάδας μου. Πολύ μικρά κομματάκια. Αυτή κάνει για το γιο σας. Πολύ μικρά κομματάκια από δαντέλες που υπάρχουν στο σπίτι μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να κάνουμε τη διακόσμηση της λαμπάδας. Αυτό είναι φανταστικό. Αυτό είναι και για τη μαμά, για μένα δηλαδή. Τώρα όμως αν ανάψει το φυτίλι, δεν θα πέφτει το κεράκι να χαλάσει το υπέροχο φόρεμα? Ναι, γι' αυτό υπάρχουν τα ειδικά τα χαρτονάκια που μπορούν να μπουν, έτσι ώστε ούτε και εμείς να λερωθούμε και να ακούμε, ούτε η διακόσμηση της λαμπάδας μας. Με λίγη κόλλα, είτε σιλικόνης, είτε απλή κόλλα που υπάρχει στο σπίτι,
κολλάμε τη δαντέλα επάνω και κάτω. Και αυτή είναι πολύ εντυπωσιακή, με μια διαφορετική τεχνική. Αυτή είναι ζωγραφική, Ναι, με χρώματα που δημιουργούν όγκο και από πάνω κάποια ειδικά χρώματα. Γι' αυτό και η αφή του είναι περίεργη. Ακριβώς. Τα οποία αναμεγνύονται μεταξύ τους, είναι με διάφανα και δίνουν αυτό το αποτέλεσμα. Και το λουλουδικό είναι πάρα πολύ ωραίο. Μπορούμε να βάλουμε και αληθινό. Βέβαια, μπορούμε να βάλουμε και αληθινό. Ή μπορούμε, αν έχουμε κάποιο κόσμο ή αν το έχουμε φτιάξει εμείς, και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Μπορούμε να το δέσουμε πάνω στη λαμπάδα και μετά να το αφαιρέσουμε και να το φορέσουμε. Λοιπόν, εμείς πού είμαστε τώρα, σε ποιο σημείο, αφού κολλήσαμε τη χαρτοπετσέτα. Έβαλα τη δαντέλα μου και τώρα κολλάω το στρας πάνω στη δαντέλα. Πάλι με την κόλλα. Είναι πάρα πολύ απλή, είναι μια λαμπάδα που μέσα σε λιγότερο από 10 λεπτά μπορεί κάποιος να την κάνει και να τη χαρίσει στα αγαπημένα του πρόσωπα. Ναι. Σιλικόνη τώρα βάλαμε. Βάζω λίγη σιλικόνη γιατί στεγνώνει πολύ πιο εύκολα, δεν λερώνει τα χέρια. Είναι καλύτερα από την κόλλα. Να χρησιμοποιήσουμε τη σιλικόνη. Πιο γρήγορα. Θα κολλήσει και πιο γρήγορα. Ναι. Και πιο καλά. Ναι. Η λαμπάδα είναι σχεδόν έτοιμη. Σε διάφορα σημεία επάνω. Αυτά τα βουλάκια εσείς τα φτιάξατε. Ναι. Εύκολα γίνονται αυτά. Θέλουν υπομονή. Είναι εύκολα, απλή η τεχνική. Ναι. Είναι απλό ύφασμα βελουτέ και από πάνω είναι κάποιες χάντρες, τις οποίες ή τις βάφ, ή τις κεντάς, ή τις κολλάς. Πάρα πολύ όμορφο είναι και αυτό και αυτό. Και αυτό με τον ίδιο τρόπο. Λίγο πιο δύσκολο είναι το άλλο. Ποιο? Με τα πούπουλα. Με αυτό. Είναι πάλι κατά βάση η τεχνική του ντεκουπάζ. Εδώ γύρω-γύρω. Και εδώ είναι μια άλλη τεχνική, όπου κάνουμε ανάγλυφα τα φύλλα πάνω σε ένα ειδικό πλαστικό και τα δίνουμε αυτή την όψη σαν να φαίνονται φυσικά. Πάρα πολύ όμορφο είναι, αλλά είναι πιο δύσκολο. Πολύ πιο δύσκολο, θέλει περισσότερες ώρες. Είναι αυτό. Φανταστικό είναι και αυτό. Κομψοντέχνημα. Αυτές είναι κάποιες ιδιαίτερες τεχνικές που κάποιος πρέπει να τις διδαχθεί για να τις μπορέσει να τις φτιάξει. Δεν είναι τόσο απλό. Πιο νεανική, η συγκεκριμένη, για μια κοπελίτσα. Όπως, εάν θέλετε, όπως είπε η κυρία Άννα προηγουμένως, αν θέλετε ένα κόσμημα να το κάνετε δώρο σε μια κυρία, μπορεί να μπει επάνω σε μια λαμπάδα. Η λαμπάδα με μένα είναι έτοιμη. Την καρφίτσα και τη βάζεις, τη χρησιμοποιείς για σένα. Πάρα πολύ. Είναι έτοιμη η λαμπάδα μας? Η λαμπάδα μας είναι έτοιμη από ό,τι βλέπετε, σε λιγότερο από 10 λεπτά. Κυρία Κλέρη, κάνατε καταπληκτική δουλειά με την ωραία σας φωνή. Σε ευχαριστώ Αλλά πολύ. εκτός από τη δική σας ωραία φωνή, πρέπει να βγάλω τη σιλικόνη τώρα. Η σιλικόνη βγαίνει πάρα πολύ εύκολα, εάν οι κυρίες πάρουν ένα πιστολάκι που στεγνώνει τα μαλλιά και το πάνε κοντά στη λαμπάδα τους. Θα μαζευτούν όλες οι σιλικόνες και θα εξαφανιστούν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις ωραιότατες ιδέες σας, για τα βαφτιστήρια σας, αλλά και όχι μόνο κορίτσια, αγόρια. Είναι πολύ ωραίες προτάσεις αυτές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Και σας χαιρετώ και ήρθε η στιγμή να υποδεχθούμε τον πιο ωραίο καλεσμένο μας. Το πιο γοητευτικό είναι για μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα το κρατήσω. Σας ευχαριστώ.